2 μέρες και η κυρία θα μας βάλει διαγώνισμα. Σου είπα να έρθουμε εδώ πίσω γιατί ντρέπομαι που οι άλλοι με λένε φυτό. Η Σάντρα χαμογέλασε με συγκατάβαση. Καλά ρε Μανώλη, εννοείται. Πάρε το τετράδιο και φέρ το μου αύριο. Ο Σάββας, μέσα στους θάμνους, αισθάνθηκε την απόλυτη ντροπή. Ο Βαγγέλης γύρισε και τον κοίταξε με εκείνο το γνωστό, φαρμακερό του βλέμμα. Συγχαρητήρια πράκτορα Σάββα, στήσαμε ολόκληρη ενέδρα για ένα τετράδιο ιστορίας. Πάμε να φύγουμε πριν μας δει κανένας και γίνουμε ρεζίλοι. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, ο διευθυντής του σχολείου βγήκε στο προαύλιο και παρατήρησε τους θάμνους να κουνιούνται. «Εσείς εκεί, τι κάνετε?» φώναξε. Οι 2 άντρες πετάχτηκαν έξω, με φύλλα στα μαλλιά τους και χώματα στα ρούχα. Η Σάντρα γύρισε, τους είδε και έβαλε τα χέρια στο πρόσωπο της από απόγνωση. «Μπαμπά! Παππού, τι κάνετε εδώ?» «Εμείς. Ψάχναμε το γατί. Το γατί μας, τον Ρούλι», τράβλησε ο Σάββας. «Δεν έχουμε γάτα», απάντησε η Σάντρα, έτοιμη να ανοίξει η γη να την καταπιεί. Ο Βαγγέλης πήρε την κατάσταση στα χέρια του, σήκωσε το κεφάλι του περήφανα και είπε στον διευθυντή. «Κύριε Διευθυντά, είμαστε από τον Δήμο. Ελέγχουμε την ποιότητα της πικροδάφνης. Εξαιρετική, έχω να πω. Καλημέρα σας». Και πιάνοντας τον Σάββα από το μπράτσο, τον έσυρε προς την έξοδο με γοργά βήματα. Κεφάλαιο 10. Η απόλυτη αρμονία της φασαρίας. Το ίδιο βράδυ, στο σπίτι των Χαμπέων, το περιστατικό στο σχολείο είχε γίνει ήδη το ανέκδοτο της χρονιάς. Η Λιδία δεν μπορούσε να σταματήσει να γελάει, σε σημείο που της έτρεχαν δάκρυα. «Από τον Δήμο?» ρωτούσε, κρατώντας την κοιλιά της. «Ελεγκτές πικροδάφνης». «Παναγία μου, Σάββα! Πώς τα καταφέρνεις έτσι?» Ο Σάββας καθόταν στον καναπέ, κρατώντας ένα ποτήρι κρασί και κοιτούσε το πάτωμα. «Ναι, γελάστε, γελάστε. Εγώ απλά ανησύχησα για το παιδί. Είδατε όμως πώς είναι οι έφηβοι, σε κάνουν να χάνεις το μυαλό σου. Και νόμιζες ότι εγώ φώναζα χωρίς λόγο», του θύμισε η Λιδία με ένα νικητήριο χαμόγελο. «Κατάλαβες τώρα γιατί μερικές φορές γίνομαι η κακιά. Γιατί αν δεν υπάρχει ένας κακός αστυνομικός, καταλήγετε όλοι να κρύβεστε στους θάμνους σαν τους κλέφτες». Η Μπέλα, που είχε περάσει για μια γρήγορη επίσκεψη, παρενέβη. «Εγώ πάντως πιστεύω ότι ο Σάββας έδρασε σωστά. Ο έρωτας και ο κίνδυνος κρύβονται παντού. Ποτέ δεν ξέρεις πότε ένα τετράδιο ιστορίας θα μετατραπεί σε δράμα. Εμένα θυμάμαι. Μπέλα μου, σε παρακαλώ. Όχι άλλη ανάλυση». Την έκοψε η Χαρούλα φέρνοντας έναν τεράστιο δίσκο με λουκουμάδες. «Το μόνο δράμα σε αυτό το σπίτι είναι όταν κρυώνουν οι λουκουμάδες». Ο Βαγγέλης, καθισμένος στην πολυθρόνα του, έριξε λίγο μέλι παραπάνω στη μερίδα του. Κοίταξε γύρω του. Τη Λιδία που μάλωνε την Μπέλα, τον Σάββα που προσπαθούσε να ανακτήσει τη χαμένη του αξιοπρέπεια, τα εγγόνια του που έστελναν μηνύματα στα κινητά τους γελώντας. Αυτή ήταν η φαμίλια του. Ένα κράμα από φωνές, παρεξηγήσεις, ενοχές, αγάπη και ζεστό φαγητό. Μπορεί να μην ήταν η πιο ζεν οικογένεια της Αθήνας. Μπορεί να μην είχαν τις τέλειες ισορροπίες. Αλλά είχαν ο ένας τον άλλον. Και καθώς η Λιδία άρχισε και πάλι να φωνάζει στα κορίτσια να μην τρώνε γλυκό πριν τον ύπνο, ο Σάββας δεν είπε τίποτα. Δεν προσπάθησε να την εμποδίσει. Απλώς πήρε έναν λουκουμά, χαμογέλασε και αποδέχτηκε επιτέλους τον ρόλο του. Ο καλός αστυνομικός είχε παραδώσει το σήμα του. Και στο σπίτι των Χαμπέων, η απόλυτη αρμονία ήταν, και θα ήταν για πάντα, η φασαρία. Κεφάλαιο 11. Ο εφιάλτης της επόμενης μέρας και η κουτσομπόλα διαχειρίστρια. Το πρωί της επόμενης Δευτέρας, η κατάσταση στο σπίτι των Τριανταφύλου δεν διέφερε πολύ από εμπόλεμη ζώνη. Ο Σάββας άνοιξε με δυσκολία το ένα του μάτι. Το κεφάλι του πήγαινε να σπάσει. Δεν θυμόταν ακριβώς πώς κατέληξε να κοιμάται, αλλά το ότι ήταν μισός στο χαλί και μισός στον καναπέ, φορώντας το καλό του κοστούμι, του έδινε μια ιδέα. «Παπά». Η φωνή της άντρας ακούστηκε σαν μαχαιριά στο ταλαιπωρημένο του τύμπανο. «Παπά, τι κάνεις εδώ?» Ο Σάββας προσπάθησε να σηκωθεί, τεινάζοντας το σακάκι του. «Πού είμαι?» «Εδώ, ρε παιδιά». Με πήρε λίγο ο ύπνος βλέποντας τηλεόραση. Η Λιδία μπήκε στο σαλόνι σαν μενάδα. Τα χέρια της ήταν σταυρωμένα. Και το βλέμμα της θα μπορούσε να κόψει ατσάλι. Στην τηλεόραση. «Με το κοστούμι, Σάββα, πού ήσουν όλο το βράδυ?» «Πουθενά»,
«Αγάπη μου, πουθενά», τράβλησε εκείνος, πασχίζοντας να βρει μια δικαιολογία που να βγάζει έστω και λίγο νόημα. Πρέπει να περιποιούμαστε τον εαυτό μας. Ακόμα και όταν είμαστε μόνοι μας στο σπίτι. Το λέει και η ψυχολογία. Η ψυχολογία, τον ηρωνεύτηκε η Λιδία. Η διαχειρίστρια, όμως, λέει άλλα. Με έπιασε στο διάδρομο το πρωί. Στις 6 παρά τέταρτο σε είδε να μπαίνει στην πολυκατοικία και μάλιστα σε έσερνε ο θείος Μάνθος. Το πρόσωπο του Σάβα πήρε την απόχρωση του κιτρινισμένου χαρτιού. Η διαχειρίστρια. Αυτή η γυναίκα που αντί για αίμα είχε στις φλέβες της ραντάρ κυκλοφορίας. Αυτή τη γυναίκα γιατί την έχουμε κρατήσει στην πολυκατοικία και δεν τη διώχνουμε, γκρίνιαξε ο Σάββας, αλλάζοντας θέμα. Πώς τα καταφέρνει να είναι ξύπνια στις 6? Μην αλλάζεις θέμα, φώναξε η Λιδία. Τι κάνατε μέχρι τις 6 το πρωί με τον Μάνθο? Ο Σάββας δεν είχε άλλη επιλογή. Έπρεπε να παίξει το χαρτί του στοργικού συγγενή. Πήγα να βοηθήσω τον θείο στο μαγαζί. Ήταν μόνος του. Είχε μελαγχολήσει που έλειπε η θεία, τον λυπήθηκα τον άνθρωπο. Σε μαγαζί με γυναικεία εσώρουχα ή μεγάλα τα δουλεύει ο θείος, ρώτησε πεταχτά η Χαρά, καρφώνοντας τον. Ο Σάββας ήταν πλέον στριμωγμένος. Όλη η σοβαρότητα του καλού πατέρα είχε γίνει καπνός εξαιτίας μιας βραδιάς με ρακές και κριτικές. Μαντινάδες. Κεφάλαιο 12. Η πτώση της αριστοκρατίας και το σουβλάκι της Αντωνίας. Ενώ ο Σάββας υπέφερε τα πάνδυνα από τη Λιδία, το άλλο στρατόπεδο, το φαινομενικά αριστοκρατικό, ζούσε τον απόλυτο εκτροχιασμό. Στο σαλόνι των Τριανταφύλου, οι βελούδινες κουρτίνες ήταν κλειστές. Το ρολόι έδειχνε 7 το πρωί. Γύρω από το μεγάλο μαόνι τραπέζι, η κατάσταση θύμιζε παράνομο καταγόγιο του Μεσοπολέμου. Η Αλεξάνδρα Τριανταφύλου, η επιτομή του καθοσπρεπισμού, είχε πετάξει τις πέρλες της. Τα μαλλιά της ήταν ελαφρώς ανακατεμένα, το βλέμμα της άγριο, προσιλωμένο στα χαρτιά που κρατούσε στα χέρια της. «Ξεράς, Κώστανα, πάιζε», διέταξε με φωνή που θύμιζε λιμενεργάτη, πετώντας ένα χαρτί στο τραπέζι. Η Αντωνία, η νύφη της, καθόταν απέναντί της σε κομματώδη κατάσταση. Στο δεξί της χέρι κρατούσε μια μισοφαγωμένη πίτα με γύρο, ενώ στο πιάτο μπροστά της ξεκουράζονταν ξυλάκια από σουβλάκια κοτόπουλο. 3 χοιρινά και 4 κοτόπουλο έχω καταβροχθήσει, ψιθύρισε η Αντωνία, με τα μάτια της να κλείνουν. Πόσο να φάω η έρμη για να κρατηθώ ξύπνια? Πάει η διατροφή, πάει. Ο Μάνθος, ο ηθικός, ή μάλλον ανήθικος αυτουργός όλης αυτής της κατάστασης, γέμιζε τα ποτήρια με τσίπουρο. «Άμε να φας πράμα να στυλωθείς, Αντωνία. Είμαστε γερούι εμείς, δεν μας πιάνει πράμα. Μοιράστε, κυρία Αλεξάνδρα». «Ο Άσος», φώναξε ενθουσιασμένη η Αλεξάνδρα, χτυπώντας το χέρι της στο τραπέζι. «Ο Άσος είναι ο ουρανός. Και το μπαλαντέρ κερδίζει την παρτίδα». Είχε ξεχάσει την τέχνη, τις δημοπρασίες, τις κυρίες της καλής κοινωνίας. Αυτή τη στιγμή, η Αλεξάνδρα ήταν απλώς ένας άρρωστος τζογαδόρος σε νικηφόρο σερί. «Κυρία Αλεξάνδρα, έχετε δώσει έναν όρκο», μουρμούρισε η Αντωνία, παλεύοντας να κρατήσει τα μάτια της ανοιχτά, πριν μπήξει τα δόντια της στο τελευταίο κομμάτι πίτας. «Στον άντρα μου τον έδωσα, μικρή ανόητη», απάντησε εκείνη, ανακατεύοντας την τράπουλα με εκπληκτική δεξιοτεχνία. «Και εκείνος χθες έπαιζε ρουλέτα και μπλάκτζακ». Ο Μάνθος ξεκαρδίστηκε. Το πειραματικό του σχέδιο να διώξει τη μοναξιά του, διαφθείροντας την καθώς πρέπει η οικογένεια, είχε στεφθεί με απόλυτη επιτυχία. Κεφάλαιο τρεκαράια. Η αποκάλυψη του Μενέλαου. Η πόρτα άνοιξε αθόρυβα. Ο Μενέλαος Τριανταφύλου, διακεκριμένος χειρουργός, επέστρεφε από μια εξαντλητική νυχτερινή εφημερία στο νοσοκομείο. Περίμενε να βρει τη γυναίκα του να πίνει τσάι Earl Grey διαβάζοντας ποίηση. Ανταυτού, τον χτύπησε η μυρωδιά από τζατζίκι και φτηνό τσίπουρο. Προχώρησε στο σαλόνι και πάγωσε. Η εικόνα ήταν βγαλμένη από ταινία του παραλόγου. Η γυναίκα του, η κυρία Αλεξάνδρα, μάζευε μάρκες με μανία. Ο κριτικός φίλος τους έπινε ρακί με το μπουκάλι. Και η νύφη του είχε κοιμηθεί όρθια, με το πρόσωπο θαμμένο μέσα σε μια άδεια χαρτοσακούλα από σουβλάκια. «Αλεξάνδρα», ψέλισε ο Μενέλαος. Η Αλεξάνδρα τίναξε το κεφάλι της. Για ένα δευτερόλεπτο η παλιά, σοβαρή κυρία Τριανταφύλου προσπάθησε να επιστρέψει. «Μενέλαε». «Αγάπη μου, όλα καλά», περίφημα απάντησε εκείνος,